Σταύρο, δεν μπορώ. μετά. Δεν μπορώ. Το επόμενο είναι ο Κωνσταντόπουλος Γκατζόγιας, και Ο Κακαρνάκης είναι εδώ. εντάξει, Αφού του μένει 5 και ρε. ωραία, βάλε μια τετράδα πίσω. Αν είναι διαθέσιμη, Χατζιάννη, Σταμάτη, Στουραή. Να το βλέπω. Η τετράδα Χατζηγιάννη, Σταμάτη και Στουραήτη αν είναι έτοιμοι. Αν μπορούν να παίξουν. Προτέχουν τετράδα Χατζηγιά, Σταμάτη, Στουραήτη. Το σκορ είναι 56. Μπράβο, τα πόδια σου έβαλα. Σταυρό. Έγινα λίγο τη μέρα, πιο αριστερά. Δεν μπορώ εγώ. Λίγο αριστερά. Ναι, δεν το. Καλά είναι. Καλά είναι. Κάτσε και να. Θα με και κρύβονται, να βάλω στην κάμερα. Κοίτα πρώτα. Ναι, είπε ο Τρεφών, αν είστε διαθέσιμοι. Για τώρα, μου είπαν αυτό. Πες το λίγο στον πρόεδρο, στον Νικό. Μπράβο! Νικό! Μπράβο! Νικό! Νικό! Η τετράδα φωνάξαμε. Να παίξετε τώρα μπορείτε. Ας κάνουμε ένα τέτοιο λεφτά που δεν θα παίξετε. Θα σου δώσω Πάμε ένα χειροκρότημα στα παιδιά. Δεν μπορώ να παίξεις από εδώ. Δεν ακούγεστε. Είστε στην καλή θέση. Θα σε λιώσει. Δεν το πειράζω, τώρα με είχατε Είστε στην δεύτερη θέση. Είστε στην τρίτη θέση. Είστε στην δεύτερη θέση. Είστε στην τρίτη θέση. Θεοβόλα. Για σένα, αυτή για σένα. Γιατί μα πλήρωσαν μια τετράδα. διαγράφει η τετράδα του Κωνσταντόπουλου με τους πολιτικούς και αυτό. Τι μπορεί να βάλεις εδώ. Ποια έδρα είναι. Είστε στην δεύτερη θέση. Τώρα, Αν μπορούνε. την έχεις βάλει Ξεμέστα μέσα. παιχνίδια. Το σκορ είναι 288. Πότε στα μέσα 424. Λίγο. Μπράβο!
Είστε στην πρώτη θέση. Είστε στην δεύτερη θέση. Είστε στην πρώτη θέση. Πάμε! Είστε στην δεύτερη θέση. Γιατί χάνει να πτυχτώσει με μείον 3. Είστε στην πρώτη θέση. Σταματάς! Μη σταματάς! Ποσός. Σχεδόν μαζί. Μικρή διαφορά. Το έχουν βρει αυτό, το μετράνε μόνοι. Μπράβο, παιδιά! Κάνε τα πιάνει. Ένα λεπτό! Δεν περίμενε, άμα το ξαναζητήσεις θα πεις. Αν και δεν έχει πόλη. Δεν έχει διάφορα, Δεν έχει πόλη. Η ώρα δεν έχει βοηθήσει. Έχουμε περιθώριο να κάνουμε διάλειμμα. Πρέπει να απαντήσω. Στις ομονίες, τα παιδιά έχει βάλει. Παρακαλώ που να μην μου εδώ πέρα. Πήγαινε κάτω σε παρακαλώ. Απομένει ένα λεπτό. Το 10 μπάλες ο Μιχάλης να πάρει. Δεν ξέρω, εντάξει, αυτό μου το ζητήσαν. Μιχάλης 8 μπάλες. Να σου πω κάτι. 5 μπάλες. Είστε ίσα. 30 δευτερόλεπτα. Γιατί με ρωτάνε εδώ πέρα, οι δύο εκεί πέρα. Μπράβο! Μπράβο.